Πολλά είναι τα σποτ που έχουν κατά καιρούς προβληθεί για να αφυπνίσουν τους οδηγούς. Όλα συγκλονιστικά, όμως κάποια πλάνα σταματούν το χτύπο της καρδιάς. Οι εικόνες μένουν χαραγμένες στη μνήμη και δεν έχει καμία σημασία ποιος έφτεξε. Mate, oh, I'm so sorry. I thought there was time. He's just pulled out. I don't have time to stop. Oh, come on, mate. It was a simple mistake. I don't know if I was going a bit slower. Please. I've got my boy in the back. I'm going too fast. I'm sorry. Υπερβολική ταχύτητα, κινητό, βιαστική οδήγηση και ύστερα το μόνο που μένει είναι οι εικόνες που καθυλώνουν και δύσκολα ξεχνιούνται. Αρκούν λίγα δευτερόλεπτα για να χαθούν ζωές και ο χρόνος δεν γυρνά πίσω. Η υπερβολική ταχύτητα μειώνει στο ελάχιστο τα αντανακλαστικά και η ανάσα κόβεται όταν πρόκειται για μικρά παιδιά. Όπως αυτά που πρωταγωνιστούν στο ιρλανδικό σποτ που προσπαθεί να ταρακουνήσει τους οδηγούς ώστε να είναι πιο προσεκτικοί. Μπορεί να μοιάζουν με πλάνα από ταινία του Hollywood, όμως όσο σκληρή κι αν είναι η εικόνα, είναι ο καλύτερος τρόπος να αφυπνιστούμε, γιατί αυτά δεν συμβαίνουν στα σενάρια, αλλά στους δρόμους γύρω μας. Αυτά για να μην συμβούν, χρειάζεται η δική μας προσοχή και η δική μας υπευθυνότητα.